Σταματόπουλος είναι αυτός που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Στο ένα το λεπτό. Τελείω Σταματόπουλος στο πρώτο δοκάρι με τις γροθιές ο Στεφανίδης. Μαμίγκεσβίλη από μόνο. Κιτσικούδης πέρασε. Σταματόπουλος. Πολύ ωραία επέμβαση του Στεφανίδη σε αυτό το σουτ του Σταματόπουλου. Εδώ βλέπουμε τον Σταθάκη να ανοίγει το σκορ. 1-0 στο 38, μπροστά ο Ιπποκράτης. Και εδώ το 2-0. Υποκράτη από τον Κατσαμάγκα. Και το 3-0. Πολύ ωραία απόκρουση αυτή του Σιρτούδη, αμυσόφησε το. Και εδώ έχουμε το 4-0. Ναι, ένα καλό αποτέλεσμα για μας. Βέβαια, όσο το αποτέλεσμα δεν φαίνεται για τόσο εύκολη η νίκη μας. Θεωρώ ότι ειδικά στο πρώτο ημίχρονο μέχρι το 30 λίγο προσπαθούσαμε να βρούμε τα πατήματά μας. Και σιγά σιγά όσο περνούσε ο καιρός γινόμασταν καλύτεροι. Μετά τον γκολ ελευθερωθήκαμε περισσότερο και ειδικά μετά το 2-0 παίξαμε εξαιρετικό ποδόσφαιρο. Απλώς το σοφικό πάλεψε ειδικά στο πρώτο ημίχρονο και θέλω να πιστεύω ότι και εμείς στο πρώτο λίγο μέχρι να βρούμε τα πατήματά μας δεν ήμασταν πολύ καλοί, αλλά στο δεύτερο μήχρονο παίξαμε πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Θέλω να πιστεύω ότι είναι δίκαιη η νίκη. Πήραμε αρκετά παιδιά πάλι από την αρχή, κάναμε μια προσπάθεια καλή και όπως ξέρετε κι εσείς, και είστε και καλά και στον χώρο, είναι πολύ δύσκολο μια ομάδα από τον πρώτο καιρό με τόσες μεταγραφές να βρει τα πατήματά του. Θέλω να πιστεύω ότι όσο περνάει ο καιρός θα γινόμαστε καλύτεροι και παιχνίδι με παιχνίδι θα γίνεται καλύτερο. Έχουμε ευτυχήσει μέχρι τώρα να πάρουμε και τα αποτελέσματα, εκτός από την ισοπαλία με το Σουφλί που κάναμε πάλι ένα πολύ καλό παιχνίδι. Και πιστεύω να είμαστε έτοιμοι και ψυχολογικά, γιατί όταν μετράει πολύ η ψυχολογία όταν παίρνεις τα αποτελέσματα, αλλά και από πλευρά αγωνιστικής να είμαστε έτοιμοι στα τρία ντέρμπι που είναι μετά. Έχουμε κάνει έναν φοιτητή από τη Γερμανία πολύ καλή προσθήκη, ο Βασίλης Ξενοδοχίδης.
Έχουμε εξαιρετικά παιδιά, με εξαιρετικούς χαρακτήρες και όταν κερδίζει και η ομάδα αυτό γίνεται καλύτερο, τα ποτήρια είναι πολύ καλά, πολύ καλή ψυχολογία υπάρχει, το διασκεδάζουν τα παιδιά. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε έτσι. Ναι, η κλήρωση έβγαινε να παίξουμε με τον Εθνικό, ομάδα γάμα εθνικής. Εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, ό,τι είναι δυνατόν να κερδίσουμε και το παιχνίδι και να προκριθούμε. Φυσικά και έχουμε στόχο και είναι μέσα στους στόχους και το κύπελο. Από εκεί και πέρα είπαμε, για μένα ο κύριος στόχος είναι, θέλω λίγο πάνω σε αυτό που με ρωτήσατε έτσι, να διευκρινίσω ότι το να κάνουμε μια υγιή, σοβαρή ομάδα με ήθος και να παίζει καλό ποδόσφαιρο. Και επίσης έχουμε βάλει και ποιοτικούς παίκτες, από εκεί και πέρα αν αξίζουμε να πάρουμε ένα κύπελο, ένα πρωτάθλημα, ας έρθει με το καλό. Αλλά πρώτα απ' όλα με ενδιαφέρει έτσι να κάνουμε μια υγιή ομάδα. Γνωρίζουμε ότι ήταν ένα παιχνίδι δύσκολο, μια ομάδα που είναι στην Α κατηγορία καταξιωμένη, πρωταγωνιστή. Μπήκαμε πολύ καλά, όπως είδατε, μέχρι το 35. Μετά το λάθος του γκολ, η ψυχολογία των παιχτών, λίγο ψιλοφοβηθήκαμε, πάρει διαστάσεις στο σκορ όπως και πήρε. Προσπαθήσαμε να επαναφέρουμε την ομάδα όπως ήταν, δεν τα καταφέραμε. Δεν αλλάζει αυτό τίποτα στο σκοπό της ομάδας, συνεχίζουμε. Φάνηκε ο Ιπποκράτης ότι είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, θα πρωταγωνιστήσει. Δικαίως όλοι το λέγαμε. Από εδώ και πέρα κοιτάμε μπροστά, έχουμε και άλλα παιχνίδια. Πιστεύω ότι θα ξαναβρούμε το ρυθμό μας. Το ατυχές αποτέλεσμα μας δίνει πιο πολύ δύναμη, πιο πολύ κουράγιο, πιο πολύ πείσμα και πιστεύω να τα καταφέρουμε στην πορεία. Εξάλλου ενεργεία πρώτα του πρωταθλήματος. Πιστεύετε κάποια ομάδα να πρωταγωνιστήσει και να πάρει κεφάλι όπως έχετε δει μέχρι τώρα τα παιχνίδια? Σε αυτά τα 3-4 παιχνίδια που έχω παρακολουθήσει, μας αρέσει η ομάδα του Ιπποκράτη, έχει πολύ καλή δομή, η ομάδα του Σουφλίου και ο Ρέσης που είναι αξιόλογες ομάδες και χρόνια στην Α κατηγορία που μπορούν να πρωταγωνιστήσουν. Πρωτάθλημα έχει εκπλήξεις, έχει ακόμα δρόμο και θα δούμε. Θα είναι. Ο στόχος της ομάδας σας ποιος είναι? Ο στόχος της ομάδας από την αρχή είναι να είμαστε στην πρώτη εξάδα, πεντάδα. Δεν υπήρχε κανένα και από τη διοίκηση ως τώρα ότι πάμε να παραμείνουμε. Θέλουμε να πρωταγωνιστήσουμε, έχουμε τους παίχτες. Λίγοι τραυματισμοί που μας έλειπαν σήμερα, πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Να ξεκινήσω λέγοντας πολλά ευχαριστώ για τη φιλοξενία από τον Ιπποκράτη. Θα ανταποδώσουμε και εμείς στο δεύτερο γύρο, αυτό είναι σίγουρο. Ξεκινήσαμε πολύ καλά, μέχρι το 30 είχαμε κατοχή, είχαμε φάσεις, θα μπορούσαμε να προηγηθούμε. Από εκεί και πέρα, πιστεύω, κάποια δικά μας λάθη. Βρεθήκαμε πίσω στο σκορ χωρίς να το περιμένουμε. Από εκεί και έπειτα χάσαμε τη συγκέντρωσή μας, φάνηκε αυτό. Πίεσε ο αντίπολος, φάγαμε και ένα δεύτερο γκολ πάλι από δικό μας λάθος, θεωρώ. Και κάπου εκεί κρίθηκε και το παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο είπαμε ότι δεν θέλουμε να κλειστούμε πίσω, να προσπαθήσουμε να ξαναμπούμε στο παιχνίδι. Και έτσι είχε πολλούς χώρους ο Ιπποκράτης, μας έβγαλε πολλές επιθέσεις. Δεχτήκαμε άλλα δύο τέρματα, θα μπορούσαμε να είχαμε φάγει περισσότερα. Εντάξει, το αφήνουμε το παιχνίδι πίσω, έχουμε μια δύσκολη συνέχεια. Κοιτάμε τώρα το επόμενο ματς και τη συνέχεια. Εντάξει, σίγουρα πιστεύω ότι δεν σημαίνει ότι κάθε φορά που κάνουμε κάποιο λάθος και βρισκόμαστε πίσω στο σκορ θα γίνεται αυτό που έγινε σήμερα. Πιστεύω ότι χάσαμε τις γραμμές, ανοίξαμε πάρα πολύ και ο Ιπποκράτης είναι μια πολύ καλή ομάδα. Το εκμεταλλεύτηκε αυτό, έχει καλούς παίχτες. Θεωρώ ότι αν τυχόν ξαναγίνει, που κάποια στιγμή ξαναγίνει, θα αντιδράσουμε καλύτερα, θα είμαστε πιο συγκεντρωμένοι για να ξαναμπούμε στο παιχνίδι. Λίγα λόγια έτσι για το ευρύτερο ποδόσφαιρο, πόσο έχεις εικόνα? Εντάξει, φέτος βλέπω ότι το πρωτάθλημα της Α είναι κάπως ιδιαίτερο γιατί έχει πολλές καλές ομάδες. Δεν υπάρχει κάποιο φαβορί, πιστεύω, που θα ξεχωρίσει και θα φύγει μπροστά από τις υπόλοιπες ομάδες. Το κακό είναι ότι κάθε χρόνο πέφτει λίγο η ποιότητα του Εύρου. Έχουμε μόνο μία ομάδα στη Γάμα Εθνική και δεν πηγαίνει και καλά ο Εθνικός. Αν αυτό δεν αλλάξει, αν δεν κοιτάξουμε λίγο τις ακαδημίες, να βγάλουμε κάποιες ομάδες σε μεγαλύτερη κατηγορία, γιατί είμαστε ένας τεράστιος νομός και δεν έχουμε ομάδα, αν όχι Β, τουλάχιστον Γ, που να πρωταγωνιστεί. Θεωρώ ότι κάθε χρόνο θα πηγαίνουμε και χειρότερα.